Κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Εδώ είμαστε με το Ελληνικό Express, όπως πάντα κάθε μέρα, ακριβώς την ίδια ώρα, εδώ στο Art Channel, παρέα με δύο υπέροχες ξανθιές, Έλενα Σωτηροπούλου. Γεια σας, γεια σας. Θα αντιγράψω τον Γιώργο τώρα που κάνει καρδούλες, ορίστε. Τώρα τον είδα, έκανε προπόνηση. Φένια Παλαιογιάννη. Γεια σας. Γιώργος Φαγιανάκης του panelnews.gr μαζί μας όπως πάντα. Εδώ κυρίες και κύριοι, χειροκρότημα. Λέω σήμερα να το πετύχω, Έλενα. Θα είναι πιο ωραία, ναι. Λοιπόν, σήμερα δεν θα κάνω πρόλογο στην εκπομπή, δεν θα λέω τι θέματα έχουμε να παίξουμε κτλ. Εγώ απλά θα σας πάω στο βίντεο το οποίο θα μας ανοίξει την εκπομπή και θα κλείσει την εκπομπή σήμερα. Γιατί το κάνω αυτό? Για να σας φτιάξει το κέφι, κυρίες και κύριοι. Το Ελληνικό Express βρήκε και αυτό. Έχετε αποκριτές και στην Αμερική, όπως λέει ο Τζορτζ Φακιανάκης του panelnews.gr. Και επειδή έχουμε ανταποκριτές παντού, βρίσκουμε τα πάντα. Όλα τα μωρά στην πίστα! Όλα τα μωρά στην πίστα τώρα! Πάμε! I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press me, the fire they sing. Act like you know we grow. I know what both don't know. Touch them up and go. Oh, this is changing. Here come the upstepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. Here come the upstepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. To the hip hop, the hip it to the hip hip hop, and you don't stop the rock it to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear is not a test. I'm rocking to the beat, and me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. See, I am Wonder Mike, and I'd like to say hello. Bang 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 bang, boogie to the boogie, the up jump the boogie to the bang bang boogie. Let's rock. You don't stop. Rock the rhythm that'll make your body rock. Real simple. You heard my voice, so then I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on, come and sing that song, that song. Αυτή την εξαγωγή. Καταπληκτικό ήταν πάντως. Έτσι, παιδιά, έτσι να φτιάξουμε το κέφι μας. Στέλνει διαφήμιση για νερό ήταν αυτό στην Αμερική, να το ξέρετε. Έτσι. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση το βίντεο αυτό και είπα, λέω, παιδιά, να το παίξουμε. Αλλά λέω με αυτό να αρχίσουμε και με αυτό να τελειώσουμε μετά, όταν θα έρθει η ώρα. Ναι, θέλουμε να το ξαναδούμε. Ήταν πολύ Λοιπόν, ωραίο. καταπληκτικό βίντεο και νομίζω ότι σας φτιάξαμε το κέφι. Γιατί το Ελληνικό Express δεν είναι εδώ μόνο για να σας κάνει να στεναχωριέστε ή να σας κάνει να προβληματίζεστε. Αυτή η εκπομπή δεν προβληματίζει. Αυτή η εκπομπή σας διασκεδάζει, σας ψυχαγωγεί, σας παίρνει από τα καθημερινά σας προβλήματα, σας κάνει να ξεχαστείτε για μία ώρα που έχει διάρκεια αυτή εδώ η εκπομπή, να ξεφύγετε λίγο από την απλή σκληρή καθημερινότητα που βιώνουμε όλοι μας, κυρίες και κύριοι. Και για εμάς
Όταν είμαστε εδώ στον αέρα στην εκπομπή, ξεχνιόμαστε, περνάμε πάρα πολύ όμορφα και αυτό είναι σημαντικό. Γι' αυτό και αυτό το παρεάκι καθημερινά μεγαλώνει. Μεγαλώνει. Όμως, να πάμε γρήγορα στα θέματα, διότι ο κύριος Τζορτζ Βαγιανάκης σήμερα έδωσε ρεσιτάλ, πρέπει να σας πω, γιατί έχει βρει δύο θέματα σημαντικά το panelnews.gr, το οποίο μας παραχώρησε στην εκπομπή Ελληνικό Express. Επίσης, να σας πούμε, έχουμε επανεμφάνιση Κατερίνα Λάσπα με την Έλενα Σωτηροπούλου. Λάθος. Διόρθωσέ το λίγο. Τόνια Σωτηροπούλου. Τόνια. Λοιπόν, επίσης, αύριο ξεκινάει η εκπομπή ο κύριος Χαριτάτος. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος του εχθρός, πιστεύετε εσείς? Γιώργο, ποιος είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του? Νομίζω η τηλεθέαση. Θα είναι. Εάν κρίνουμε από παλαιότερες ιστορίες, ο Καραμέρος. Λέγανε ναι, ότι αυτό το δίδυμο τα έσπασε μεταξύ τους πάρα πολύ και δεν μιλάγανε. Να όμως που έρχεται τώρα ο Καραμέρος με ένα μήνυμα στο Facebook να αλλάξει τα δεδομένα όλα που ξέραμε εμείς. Όμως, να πάμε στην κυρία Θεοφανία Παπαθωμά, όπου στην κυριολεξία δεν θέλει να τους ξαναδεί στα μάτια της. Δυστυχώς, βέβαια, ήταν αναμενόμενη αυτή η στάση της Θεοφανίας Παπαθωμά. Όσοι είδαν την Τετάρτη το Just the Two of Us που αποχώρησε η Θεοφανία Παπαθωμά, είδαμε όλοι στα μάτια της την έκπληξη και την απογοήτευση, γιατί δεν περίμενε ούτε η ίδια να αποχωρήσει τόσο νωρίς. Είναι το δεύτερο ζευγάρι, νομίζω, που αποχωρεί. Είναι ένα μεγάλο όνομα και η ίδια εξεπλάγει. Και να που έδωσε απάντηση σε όλα, πάλι με ένα μήνυμα στο Facebook και ανέφερε ότι με κάλεσαν, λέει, η ίδια στο παιχνίδι και μου είπαν, εξετάσαν και τις φωνητικές μου ικανότητες, μου είπαν ότι είμαι πάρα πολύ καλή, δεν ζήτησαν το βιογραφικό μου όσον αφορά τις δουλειές της. Δεν είναι τόσο καλή βέβαια όσο η Ράνια Θρασκιά. Δεν είναι τόσο καλή, φωνητικά. Η αλήθεια είναι ότι η Ράνια Θρασκιά Μην είναι η χειρότερη από για όλες. Ράνια Θρασκιά. Αυτό. Ίσως γι' αυτό είχε και αυτή την αντίδραση. Γιατί τώρα που βγαίνει η Ελλάδα στις αγορές, θα στείλω τη Ράνια Θρασκιά να ξεπουλάει, να φωνάζει. Πάρε. Πάρε 10 ευρώ η ντομάτα η καλή. Δεν το πήγε αυτό καλά. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι μας έκανε εντύπωση που η Θεοφανία Παπαθωμά ουσιαστικά έτσι ξεκίνησε η όλη κόντρα. Δεν πήγε την επόμενη μέρα στον Πέτρο, δηλαδή χθες, στον Πέτρο Κωστόπουλο, όπως συνηθίζεται να εμφανίζεται το ζευγάρι που αποχωρεί, να πηγαίνει στην πρωινή εκπομπή και να εξηγεί κάποια πραγματάκια σχετικά με το σοου. Δεν εμφανίστηκε καθόλου και έδωσε απάντηση μέσα από το Facebook, όπως είπαμε, και είπε ότι ενώ ήταν όλοι υπέρ μου για την εμφάνισή μου, για τη φωνή μου, μου λέγανε τα καλύτερα, βγαίνω, λέει, στο πρώτο live, είχα τεχνικά προβλήματα στο μικρόφωνο, δεν άκουγα ούτε τη φωνή μου, ούτε με ακούγαν εκεί οι άνθρωποι που ήταν εκεί και άρχισα να γκαρίζω. Οπότε θεώρησε ότι ήταν στημένο αυτό, γιατί παρά έξω στον κόσμο ακούστηκε ότι έχει χάλια φωνή, ότι τσιρίζει, ότι δεν λέει σωστά το τραγούδι, ενώ ουσιαστικά δεν έφταιγε η ίδια, αλλά η παραγωγή, που είχαν όλα αυτές τα τεχνικά λάθη. Τη δεύτερη, λέει, φορά που ήταν να εμφανιστώ, λέμε το τραγούδι, με το παιδί που τραγουδάει, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα. Λέμε το τραγούδι, μου λένε στις πρόβες ότι είσαι καταπληκτική, ότι είσαι καλύτερη από το πρώτο live, ότι το φόρεμα είναι υπέροχο. Ξαφνικά, λέει, με παίρνει παραγωγή, μου λέει, άλλαξε το φόρεμα, το χρυσό που φορούσε, βάλε ένα μαύρο. Ρωτάω για ποιο λόγο, δεν μου απαντάει κανένας. Και ξαφνικά, λέει, γίνεται το show και βγαίνω ότι ήμουν η χειρότερη, η πιο κακόφωνη, 1002. Ουσιαστικά τα βάζει με την παραγωγή, ότι δεν τη στήριξε όπως τη στήριζαν και με τα τεχνικά πίσω από προβλήματα. Ναι, βέβαια. Και λέει, με άλλα λόγια, ότι ενώ με στήριζαν πίσω από τις κάμερες, μπροστά στις κάμερες με κρεμάσανε. Και τις δύο φορές. Μάλιστα, αναφέρει η κυρία Παπαθωμά στο μήνυμά της που έγραψε στο Facebook, όπως διαβάζω εδώ, λέει ότι παρόλο που η Κριτική Επιτροπή με είχε ακούσει τις πρόβες και έλεγε, μάλλον έμπλεκε το εγκόμιό μου, όταν εγώ τραγούδισα live, είπε το αντίθετο. Είπε ότι ήμουν σχεδόν άφωνη. Αυτό και μόνο αυτές τις αιχμές που αφήνει, τις ευθέως αιχμές που αφήνει η κυρία Παπαθωμά, τόσο στην Κριτική Επιτροπή όσο και στην ίδια την παραγωγή, πραγματικά εμάς μας ξαφνιάζει, έτσι, γιατί με το να βγαίνει η κυρία Παπαθωμά και να δίνει στεγνά ένα παρασκήνιο για το οποίο εμείς δεν ήμασταν γνώστες, πραγματικά μας κάνει να σκεφτόμαστε τι είναι αυτό τελικά που εμείς παρακολουθούμε. Ίσως όμως δεν άντεξε και την αδικία. Η αλήθεια είναι ότι η Ράνια Θρασκιά έχει πολύ χειρότερη φωνή από τη Θεοφανία Παπαθωμά. Η Θεοφανία Παπαθωμά τραγουδάει θεατρικά, αλλά δεν τραγουδάει άσχημα.
Έτσι, δεν ήταν τόσο χάλια η εμφάνισή της όσο η Ράνια Θρασιά που το λένε Παιδιά, όλοι. Έτσι. να σου πω. Και θεωρήθηκε ότι αδικήθηκε και έχει δίκιο. Ένας ηθοποιός, για να γίνει ηθοποιός, κάνει και φωνητική, βέβαια. έχει σαν μουσική, κάνει πραγματάκια. Πάρα πολλά. Είναι εκπαιδευμένη η κυρία Παπαθωμά. Σε αντίθεση με τη Ράνια Θρασκιά και κάποιους άλλους που είναι μέσα εκεί που δεν είναι εκπαιδευμένοι σε κάτι τέτοιο. Η Ράνια Θρασκιά, εντάξει, επίοικος απαράδεκτη φωνή. Επίοικος. Δηλαδή, μπορείς να πεις, όπως είπε και ο Γιώργος Φαγκανάκης, ο Σφακ Attack του Arte 90,6, ο panelnews.gr του Ελληνικού Express, όπως είπε πριν, ότι κάνει για τη λαϊκή. Να φωνάζει, ας πούμε, στις αγορές είναι ότι πρέπει. Όμως, η Θεοφανία Παπαθωμά, εδώ, έριξε πόρτα στην κυριολεξία σε ένα μέγα ολόκληρο. Δηλαδή, εδώ τόλμησε να πάει σε ένα κανάλι και να του ρίξει την πόρτα στη μούρη. Και μίλησε και για την Στα εκπομπή μούτρα, του. όπως λέει και Τσολάκη. Στα μούτρα, όπως λέει και Τσολάκη. Μίλησε και για την εκπομπή του Κωστόπουλου και λέει: πρέπει να πας στην πρωινή εκπομπή, δηλαδή να σε κανιβαλίσουν και εκεί. Για ποιο λόγο, δεν θέλω να πάω. Δηλαδή, έριξε. Ναι, την κανιβάλισε όμως ούτως ή άλλως ο Πέτρος Κωστόπουλος. Ναι, και βέβαια. είπε ότι Έτσι. ήταν χάλια. Δεν συμφωνώ με την κριτική επιτροπή. Εγώ κρίνω σωστά, όχι αυτή, αλλά δυστυχώς δεν με πήραν. Όχι 5, να πάρει 3 για να μάθει. Παιδιά, η Θεοφανία Παπαθωμά. Ίσως επειδή δεν πήγε προφανώς στα Έχει ακραίους. κότσια. Είναι αντράκι. Μαγιά της. Γιώργο, δεν ξέρω αν συμφωνείς. Μα πάντα επιλέγει μέσω Facebook η κυρία Παπαθωμά να λέει τις δικές της αλήθειες, οι οποίες τις περισσότερες φορές είναι και ομές. Θα ήθελα όμως να σταθούμε και σε ένα άλλο σημείο στην δήλωσή της, που λέει ότι κάποια στιγμή στο live της πρώτης εκπομπής, όπου και εμφανίστηκε η κυρία Παπαθωμά, αναφέρει συγκεκριμένα ότι κατά τη διάρκεια του τραγουδιού της, το μικρόφωνο χαμήλωσε λίγο τη φωνή της. Μάλιστα, για να μην τους σφάξει τελείως με το βαμβάκι, λέει μήπως ήταν τυχαίο, Αυτό λέει. αφήνοντας να καταλάβουμε ότι τελικά κάποιος την μποϊκόταρε μέσα από το λαμπερό αυτό σοου. Επίσης είπε Γιώργο ότι ήταν πολύ δύσκολο το τραγούδι που τους δώσανε. Ναι. Του Armstrong ήταν το Chick to Chick. Δηλαδή θεωρήσαν ότι έχει τόσο καλή φωνή που τους δώσανε και δύσκολο τραγούδι, ώστε να έχει Παιδιά, ακόμα μεγαλύτερο. Εν τέλει είναι φτιαχτό το παιχνίδι. Αυτό κανονίζουν οι ίδιοι ποιους παίκτες θα βγάλουν έξω. Έτσι. Εν τέλει εκεί καταλήγεις. Εντάξει, δικαιολογημένα νιώθει αδικημένη. Έχει και σωστό λόγο βέβαια και Παιδί μου, τεκμηριώνει δεν αυτά λέω που ότι νιώθει λέει. αδικημένη. Η πράξη που κάνει, που κλείνει στη μούρη, στα μούτρα τα λέει στο Μέγκα, όπως λέει η κυρία Τσολάκη, το παραλαμβάνω αυτό για την κυρία Τσολάκη, αυτό με στα μούτρα τα λέει όλα συνέχεια. Έτσι δεν λέει συνέχεια η κυρία Τσολάκη. Βέβαια, στα μούτρα τα είπε αυτό, στα μούτρα τα είπε ο άλλος. Λοιπόν, στα μούτρα κυρία Τσολάκη τα είπε και η κυρία Παπαθωμά και έκλεισε την πόρτα του Μέγκα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή να ξέρετε ότι το κορίτσι αυτό κινδυνεύει. Δεν μπορεί να πάει στη θέση του Μέγκα. Το ξέρετε ότι η Θεοφανία Παπαθωμά έχει σπουδάσει δικηγόρος πριν πάει στην. Μα το εξασκεί το επάγγελμα της δικηγορίας. Α, το εξασκεί ακόμα. Βέβαια. Ακόμη και Οπότε σήμερα. γι' αυτό λένε σωστός ο λόγος, τα τεκμηριώνει, λέει αυτό και αυτό. Δεν Μπράβο. απλά κλείνει Άρα την προσέχει πόρτα. και τι λέει ως νομικός, έτσι. Βέβαια. Μπράβο, παιδιά, στη κυριολεξία. Δηλαδή αυτό το κοριτσάκι, ο κορίτσαρος είναι αντράκι. Μπράβο της, γιατί λίγοι έχουν την ψυχή και την τόλμη να το κάνουν αυτό. Και βέβαια καλά έκανε και δεν πήγε στον Κωστόπουλο, γιατί ήδη ο Κωστόπουλος κανιβαλίζει την ιστορία όλη για να κάνει νουμεράκια. Και να σας πω και Παρεμπιπτόντως, κάτι. συγγνώμη Α, που ναι. σε διακόπτω, αγαπητή μου Σωτηροπούλου. Συγχωρεμένος. Συγγνώμη, Έλενα Σωτηροπούλου. Αλλά πρέπει να σας πω, κυρίες και κύριοι, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σοβαρό θέμα το οποίο θα πρέπει να αγγίξουμε όλοι μας και να το συζητήσουμε, γιατί υπάρχει μια απρέπεια. Υπάρχει χτύπημα κάτω από τη μέση στον Πέτρο Κωστόπουλο. Ποιο θα είναι το δίδυμο στο πρωινάδικο την επόμενη σεζόν που κάνουν και πειράματα τώρα? Ουγγαρέζος, Ζέτα Μακρυπούλια. Ακριβώς. Τι είναι αυτό? Ότι αυτή τη στιγμή ο Ουγγαρέζος που είναι στο πρωινό σαμποτάρει τον Κωστόπουλο. Σαμποτάρει τον Κωστόπουλο, αφού θα γίνει ηγέτης ο ίδιος. Κάθεται δίπλα στον Κωστόπουλο και μέσα του λέει: άντε ανθρωπέ μου, που 2 μήνες μείνανε να τελειώσουμε, έρχεται η ώρα μου, 2 μήνες μείνανε να τελειώσουμε. Μετράει αντίστροφα ο Ουγγαρέζος μέσα στο πρωινάδικο. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να κάνει τέτοια εγκλήματα το Μέγκα? Τέτοια εγκλήματα το Μέγκα? Και μου έρχεται τώρα στο μυαλό αυτό που έλεγε στο Free Gossip, στο Μαύρο Μουστακάκι, που λέει τι βίσμα έχει αυτός ο Ουγγαρέζος και μπαίνει παντού. Έμα κιόλας. Πώς χώνεται παντού. Μα υπήρξαν και κάποια άλλα blogs και site τα οποία είναι φύλλα προσκύνημα στο Mega Channel. Έκαναν αναφορά ότι ο Δημήτρης Ουγγαρέζος είναι τελικά ο παρουσιαστής του show που παρουσιάζει η Ζέτα Μακρυπούλια. Ναι, το είπε αυτό και ο Δεν είναι τίποτα τυχαίο, έτσι. ο Ανδρέας Μικρούτσικος το είπε πρώτος. Ναι.
Πάντως, παιδιά, Το οποίο δεν ισχύει έτσι. κάποια στοιχεία που δίνονται τώρα, που λένε ας πούμε ότι έχουν συνομιλία μεταξύ τους, προσπαθούν δηλαδή να βρουν τη χημεία, να φτιάξουν τη χημεία μεταξύ τους και κάνουν ένα τεστ στο show αυτό, στο Just the Two of Us, για να δουν πώς θα πάνε στο πρωινάδικο την επόμενη σεζόν. Και αυτή τη στιγμή δηλαδή ο Πέτρος Κωστόπουλος έχει ένα συνεργάτη μέσα που είναι η βδέλα που του πίνει το αίμα. Έτσι. Πείτε μου τώρα δηλαδή αυτή η ομάδα πώς θα δουλέψει το υπόλοιπο δίμηνο. Πείτε μου δηλαδή τι πόλεμος είναι αυτός. Πείτε μου, να καταλάβω. Αυτοί στο Μέγκα έχουν μυαλό. Βέβαια και να γίνει κάτι τέτοιο, το δίδυμο Μακρυπούλια, ο Γκαρέζος είναι λανθασμένο. Έτσι, δεν ταιριάζουν καθόλου. Άμα θυμάσαι που βλέπαμε όλοι μαζί το Just the Two of Us και μιλάγανε. Κανονικά δεν έχουν καμία χημεία. Τώρα κανονικά έπρεπε να πάρουμε το Μαυρομουστακάκι, γιατί για να μιλήσει το βίσμα, ξέρει το βίσμα. Να μας πει το βίσμα ποιο είναι. Σωστά. Έτσι έπρεπε κανονικά. Γιατί εδώ μιλάμε για βίσμα και έχει δίκιο το Μαυρομουστακάκι. Χημεία δεν έχουν. Μακρυπούλια, ο Γκαρέζος καμία σχέση. Έτσι. Η κοπέλα είναι αλλού, αυτό είναι αλλού. Δεν ταιριάζουν καθόλου. Ούτε καν όταν μιλάνε. Στο Just the Two of Us δεν υπάρχει διάλογος. Δηλαδή θα είναι η κάκιστη συνεργασία, εάν γίνει κάτι τέτοιο. Τώρα το βίσμα, τι να πούμε, τόσο πολύ πια. Γι' αυτό λοιπόν η Θεοφανία Παπαθωμά αυτά βλέπει σε αυτό το κανάλι το οποίο θέλει να λέγεται μεγάλο και αρχίζει να μικραίνει πάρα πολύ με τις πράξεις του. Οι πράξεις δείχνουν αν είσαι μεγάλος ή μικρός. Και εδώ το κανάλι αυτό μικραίνει ώρα με την ώρα, μέρα με τη μέρα. Μικραίνει από τις πράξεις των υπευθύνων προγράμματος. Και τους αυλικούς που μειώνουν παρουσιαστές. Με ποια δυναμική τώρα αυτή η ομάδα θα έχει μία όταν ξέρει ο Κωστόπουλος ότι ο Ουγγαρέζος μετράει αντίστροφα για να του πάρει τη θέση. Και μάλιστα γράφουν ότι η Τζέννη Παλατσινού, προσέξτε, ήδη συζητάει για να πάει σε άλλο κανάλι. Πείτε μου τους επόμενους 2 μήνες που θα βάλουν πέρα. Ξεκίνησαν και αυτό δηλαδή. Βέβαια, ναι. Και ρωτάω τώρα εγώ, είναι κακά τα νούμερα που κάνουν? Όχι βέβαια. Και όπως είπε ο Κωστόπουλος κάποια στιγμή, ρε παιδιά, άλλο είναι να παίρνεις 8% λιντίν και να πηγαίνεις στο 20, και άλλο είναι να παίρνεις 35 και να πηγαίνεις 32. Και μετά 40. Και έχει δίκιο. Η ίδια κίνηση έχουν. Ο άλλος είναι 200 μέτρα μπροστά. Και έξε τον Ουγγαρέζο να το παίζει τώρα ο νέος παρουσιαστής. Θα μπαίνει τώρα μέσα και λέει να είμαι καλά. Τώρα λέμε, μιλάει και ο Κωστόπουλος σε λίγο, να σου πω εγώ αγόρι μου. Ο παρουσιαστής Παύλα Πασπαρτού, έτσι. Ναι. Το βλέπουμε παντού τον κύριο Ουγγαρέζο. Είναι αυτό που έλεγα εγώ σε μια προηγούμενη εκπομπή μας εδώ, ότι είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης του ψυχαγωγικού. Και ποια ήταν η μεγαλύτερη αποτυχία του Μέγκα φέτος? Η εκπομπή του Ουγγαρέζου. Αυτή που είχε το παιχνίδι. Ναι, η εκπομπή του Ουγγαρέζου. Κόπηκε. Που κυνήγαγε τον κόσμο να τον πει. Πήγε άπατος. Εν τω μεταξύ είναι τόσο αγαπητό στον κόσμο που ούτε γυρίζαν να τον κοιτάξουν όταν τους έλεγε να σας κάτι να ρωτήσω για το παιχνίδι. Φεύγανε, παίρναν δρόμο. Τέτοια αγάπη πια. Άπατος. Και αυτή τη στιγμή δεν θα είναι ότι πήγε άπατος με αυτήν την εκπομπή. Πάει και πριονίζει την καρέκλα του Κωστόπουλου. Κάθεται απέναντι και μέσα του μετράει αντίστροφα. Έλα το ζετάκι, έρχεται και πρόσεξε μέσα το δημοσίευμα το συγκεκριμένο. Λέει ότι ρε παιδί μου, εντάξει, έχεις κάτι με τη Ζέτα, θα πάμε πολύ καλά, τη γουστάρω εγώ, εντάξει. Δηλαδή, τη γουστάρει και θα έρθει η Ζέτα Μακρυπούλια. Δηλαδή, είναι και ηγετικό το άτομο αυτό μέσα στο Μέγκα. Το βίσμα, Το βίσμα. Το βίσματάκι. Ναι, βέβαια. Θα το μάθουμε εμείς, θα το μάθουμε. Θα μάθουμε το βίσμα. Δεν μπορεί, παιδιά, μόνο με βίσμα κρατιέσαι έτσι. Με τέτοια αποτυχία και να συζητιέσαι ότι θα είσαι ο επόμενος πρωινατζής. Δηλαδή δεν γίνεται. Τόσο πολύ να μικραίνει αυτό το κανάλι, τόσο πολύ να μικραίνει. Γιώργος Καραμέρος. Αγαπητέ μου Γιώργο, Σφαγιανάκη, George Σφακατάκ. Ναι. 90,6 να το πούμε και αυτό. Ναι, έτσι ακριβώς. Κάθε Τετάρτη και Πέμπτη στις 10. Ναι, στον RTFM. Έκανε τη μεγάλη κίνηση και δείχνει ότι όλοι μας πιστεύαμε ότι είναι 2 εχθροί πλέον από τότε που χώρισε το δίδυμο αυτό. Να όμως που αυτό που έγραψε στο Facebook ο Καραμέρος δείχνει άλλα πράγματα. Και τι ακριβώς είπε, αγαπητέ μου, Σφακατάκ. Σε μια κρίση λοιπόν ανωτερότητας ο κύριος Γιώργος Καραμέρος πρόλαβε και ανήρθησε στο Facebook, στο προσωπικό του λογαριασμό, τις δικές του προσωπικές ευχές όσον αφορά την πρεμιέρα που έχει αύριο για την ενημερωτική του εκπομπή ο Σπύρος Χαριτάτος από τη συχνότητα του Α. Έτσι λοιπόν ο Γιώργος Καραμέρος όχι μόνο ευχήθηκε, αλλά άφησε να εννοηθεί πως τον διακατέχει η ελπίδα στο μέλλον να συνεργαστούν ξανά κάτω από την ίδια τηλεοπτική στέγη και μάλιστα είπε ξεκάθαρα ο κύριος Καραμέρος ότι πιστεύω πολύ βαθιά ότι η εκπομπή του Σπύρου Χαριτάτου θα κρατήσει για πολλά χρόνια και γι' αυτό ελπίζει κάποια στιγμή
να γίνουν ξανά το τηλεοπτικό Μετά ζευγάρι από που κάποτε χρόνια να γνωρίζαμε. συνεργαστούν μαζί, γιατί τώρα ούτως ή άλλως κάνει τις δικές του εκπομπές που θα σταματήσει λόγω εκλογών. Επίσης αναφέρει μέσα στις ευχές του, σε αυτή την κρίση ανωτερότητας, ότι θα πρέπει να πετύχει ο Σπύρος Χαριτάτος, γιατί είναι ένα πρόσωπο που και είναι ευρηματικό, έχει πάρα πολλές ιδέες, είναι ένας έγκυρος, έγκριτος και σοβαρός δημοσιογράφος και του αξίζει κάθε καλή στιγμή και κάθε επιτυχία. Να ευχηθούμε και εμείς από τη δικιά μας πλευρά καλή επιτυχία στον κύριο Χαριτάτο, ο οποίος πραγματικά είναι ένας πολύ καλός δημοσιογράφος και φίλος από το μακρινό παρελθόν. Είχαμε συνεργαστεί σε Star μαζί, επί Ρούλας Κορομιλά θυμάμαι, που είχε έρθει στο Star ο Σπύρος Χαριτάτος και εκεί κάναμε και πολύ καλή παρεούλα μαζί. Ήταν ο αρχισυντάκτης μας στην εκπομπή όλες. Ναι, μπράβο, είσαι και εσύ, είδατε, μαζί με τη Ρούλα και το Ωραία τα Χαριτάτο. λέτε, αλλά ξεχνάτε την κόντρα που είχαν όταν είχαν την εκπομπή που είχαν έρθει δυο τους δίδυμο να ανατρέψουν τέλος πάντων το κόνσεπτ Το της κάνανε Ξανθιάς. την πρώτη χρονιά. Η Το κάνανε τηλεθέαση. Την πρώτη χρονιά όμως. Την πρώτη δεύτερη χρονιά τη δεύτερη, ήταν η- τη δεύτερη την πατήσαν, ναι. Ναι, που δεν υπήρχε όμως Και κόντρα μεταξύ τους όταν λέγανε- είχαν σταματήσει. Ναι, λέγανε ότι υπάρχει κόντρα μεταξύ τους αυτό. Ναι, Ότι- με αυτό λέω. Και Ναι. τώρα έρχεται αυτό το μήνυμα να τα ισοπεδώσει όλα. Αλλάζει τα δεδομένα. Να μείνουμε σε αυτό και να μείνουμε εκεί που λέει ότι είναι φίλος και αδελφός. Και να μείνουμε σε αυτό το κομμάτι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Θα ήθελα και εγώ να το πω για ένα άλλο άτομο αυτό, φίλοι και αδελφοί, αλλά δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, Πάρα πολύ. Καταλάβαμε. όχι, δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορώ να το πω. Θα ήθελα πάρα πολύ να το πω, αλλά δεν μπορώ να το πω. Από τις πράξεις της. Λοιπόν, να φύγουμε όμως τώρα και να πάμε στον κύριο Γιάννη Τσιμιτσέλη, ο οποίος Τσιμιτσέλης, όπως λέει και η Τσολάκη, του τα λέει στα μούτρα του Λιάγκα. Ναι. Λοιπόν, δεν μας έχει συνηθίσει ο Γιάννης Τσιμιτσέλης ούτε να κάνει άλλες περίεργες δηλώσεις για συναδέλφους. Γενικά είναι, νομίζω ότι πολύ καλό παιδί και στο χώρο του, δεν έχει δημιουργήσει κάποιες σύντρικες. Αυτή τη φορά όμως ταχώνει, όπως λες εσύ, στα μούτρα στο Λιάγκα. Και λέει για κάποια δήλωση που έκανε ο Λιάγκας για το κάτω παρτάλι, ότι είναι σαν σύριαλ απαράδεκτο. Και λέει, για ποιο λόγο κύριε Λιάγκα, όταν είστε τόσο αγαπητός στον κόσμο, κάνετε αυτές τις δηλώσεις για ένα σύριαλ, πέρα από το ότι έχει ψηλή τηλεθέαση, το οποίο δουλεύουν τόσοι άνθρωποι πίσω από αυτό. Απέναντί του είναι, που σημαίνει ότι Βέβαια, δεν έχει είναι δικαίωμα. αντίπαλο κανάλι. The Voice ο ένας που κάνει τρελά νούμερα, κάτω παρτάλι Βέβαια. ο άλλος στο απέναντι κανάλι σου και είμαι στο απέναντι κανάλι, εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Δεν έχεις δικαίωμα να μιλάς για τον απέναντι. Έτσι Ναι. είναι. Και διαμορφώνεις και την άποψη του κόσμου. Έτσι, από τα λεγόμενά σου, ότι είσαι αγαπητός, είσαι από τους πρώτους παρουσιαστές αυτή την εποχή, δεν το συζητάμε. Και λέει ότι θα μπορούσε να πει ότι εντάξει, δεν μου αρέσει το σύριαλ, όχι απαράδεκτο. Δηλαδή, όχι να βάζει χ σε ένα τέτοιο σύριαλ που είναι τόσο αγαπητό και στο κάτω-κάτω θα μπορούσε, λέει, να πει κάποια πράγματα, αλλά όχι τόσο, με τόσο άσχημο τρόπο. Είναι κάποια πράγματα, λέει, που απλά δεν τα λες. Και με αυτόν τον τρόπο επιτίθεται στο Λιάγκα και προφανώς... Του τα λέει στα μούτρα του Λιάγκα, Του όπως τα λέει έλεγε στα και η Τσολάκη. Παιδιά, η Τσολάκη έχει βγάλει νέο σλόγγαν, το ξέρετε αυτό, κάθε τι λέει, τα είπε στα μούτρα του, τα είπε στα μούτρα του, τα είπε στα μούτρα του. Οπότε λοιπόν και εμείς κάναμε το νέο σλόγγαν, όπως έλεγε η Τσολάκη, τα είπε στα μούτρα του Λιάγκα ο Γιάννης Τσιμιτσέλης. Είναι Ο οποίος- καρδάσι Τσολάκη γι' αυτό. Ναι, από εκεί βγαίνει. Πάντως πρέπει να σου πω, Γιώργο, ότι ο Γιάννης Τσιμιτσέλης, ο οποίος είναι από το Αγρίνιο. Ναι. Από το Αγρίνιο. Α, ρε Γιάννη, να ξέρεις τι έχεις να πας στο Αγρίνιο. Ποιος έρχεται εκεί να πάρει όλα τα πάντα και τις πάτες από εκεί πέρα πάνω. Θα το μάθεις σε λίγο, Γιάννη μου. Σε λίγο. Ποια Μην όμορφη πάρει- κυρία μην πάρει- έρχεται Και τα εκεί. δικά σου χωράφια μην πάρει σε λίγο αυτός. Ο τύπος, ο λαμπερός που θα έρθει εκεί πέρα πάνω και τα αγοράζει όλα. Τα δικά μου τα χαρίζω πάντως, άμα θέλει. Κυρίες και κύριοι, Γιάννης Τσιμιτσέλης έχει την ψυχή, τα κόσια να τα πει και αυτός. Τα λέει και καλά κάνει. Έχει άποψη. Το θέμα τώρα είναι όμως ότι ο Γιώργος Λιάγκας μην κάνει το λάθος και επιτεθεί στο Τσιμιτσέλη. Θα είναι μεγάλο Νομίζω θα λάθος το κάνει αυτό. ο Γιώργος αυτό. Ναι, Εντάξει, τώρα, δεν είπε επειδή κάτι το βαρύ. ping-pong. Απαντάει Ο πάντα. Τσιμιτσέλης δεν είπε. Είπε απλά σε όποιον αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε, έκανε τη δήλωση. Αλλά όλα αυτά νομίζω ότι τα πιάνει με πολύ light, ας το πούμε, τρόπο. Δεν επιτίθεται στο Λιάγκα με άσχημους χαρακτηρισμούς, όπως αντίθετα ο Λιάγκας έκανε για τη σειρά, για το κάτω παρτάλι. Κοίταξε, κακή κριτική για το σενάριο του σύριαλ έχουμε κάνει και εμείς και κάνει και πολλοί κόσμος, όχι μόνο εμείς, και έχουμε και δίκιο. Ρε, παιδιά, σαν να Κοίτα είναι, να σου πω. σαν να είναι ανέκδοτα το ένα πίσω το άλλο. Απλά, ας πούμε, και να υπάρχει. Έχει Θεωρώ όμως ότι- εξαιρετικές Το ατάκες η σειρά. Θεωρώ όμως ότι ο Λιάγκας έχει ξεφύγει λίγο, γιατί έτυχε και τον άκουγα στη Real εχθές νομίζω. Και ήταν πολύ επιθετικός και για το αντίπαλο, πάλι στο αντίπαλο κανάλι, το Just the Two of Us. Έλεγε τα χειρότερα για Μακρυπούλια. Δηλαδή,
είναι αυτό που λέει και ο Τσιμιτσέλης. Έχει λίγο μέτρο, είναι αντίπαλοι σου, αλλά μην τους χτυπάς, δηλαδή μην τους κόβεις τα πόδια. Λέγοντας Λιάγκα και ακούγοντας ότι χτυπάει το Μέγκα, έρχεται στο μυαλό μου το καλοκαίρι το σενάριο ότι ο κύριος Μπούτος τον έστειλε αδιάβαστο από το Μέγκα, δεν του έδωσε τα λεφτά που ζήταγε στην ουσία, τον έφερε σε ένα τέτοιο σημείο να παραιτηθεί και να φύγει. Και αυτή τη στιγμή, όπως θα θυμάστε, όπως θα ξέρετε όλοι σας, και ιδιαίτερα εσείς Φακατάκ, ο κύριος Μπούτος είναι μέλος του Αντένα και αυτός. Βέβαια. Εδώ λοιπόν έχει υπάρξει ένα σενάριο το οποίο δεν έχει τόσο πολύ καλό από τη μεριά του Γιώργου Λιάγκα, του κυρίου Μπούτου κτλ. Ξεπούλησαν ένα κανάλι και τώρα συνεχίζουν να το χτυπάνε. Συνεχίζουν να το χτυπάνε το Μέγκα. Ενώ οι ίδιοι και οι δύο, προσέξτε, ο άνθρωπος που συζητούσε για να κλείσει συμφωνία για το Μέγκα, στο όνομα του Μέγκα με τον κύριο Λιάγκα, και ο Λιάγκας αποχώρησαν και οι δύο πακέτο και πήγαν στον Αντένα. Ποιος μου λέει εμένα ότι όλα αυτά δεν γίνανε επίτηδες? Ποιος μου λέει εμένα ότι αυτό το σενάριο δεν είναι αληθινό? Και δεν φτάνει αυτό, βούλωσέ το. Μην μιλάς για το απέναντι κανάλι, είναι ανάγκη να μιλήσεις. Ας μιλάει με μέτρο. Όχι, βούλωσέ το. Είναι υπερβολικά. Βούλωσέ το. Βούλωσέ το. Δεν μιλάς για τους απέναντι. Έφαγες ψωμί σε αυτό το μαγαζί και κινδυνεύει, έχει πρόβλημα. Έζησε στην οικογένειά σου. Ξεπλήθηκε εκεί όλη η κυτρινίλα σου. Ξεπλήθηκε η κυτρινίλα στο Μέγκα. Όταν το Μέγκα ήταν νούμερο 1 κανάλι και λέγαμε όλοι είναι τρελή εκεί πέρα στο μεγάλο κανάλι, νυν μικρό, που πήραν τη Φέη Σκορδά. Από ένα μεσημεριανάδικο να την κάνουν πρωινατζού. Το κάνανε όμως. Ξέπλυναν το κίτρινο. Ξεπλήθηκαν και οι δύο. Γιατί και ο κύριος Λιάγκας από πού προέρχεται? Από το Σταρ και τις ειδήσεις της τρελές που ξέρετε. Εντάξει, να ξέρουμε δηλαδή τι γίνεται. Και τώρα κάτσε και χτυπάς το πρώην σπίτι σου. Το σπίτι το οποίο είχε επενδύσει χιλιάδες ευρώ, εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ επάνω σου. Αν μη τι άλλο, συγγνώμη Έλενα, δεν δικαιούσε να μιλάς για τους απέναντι εσύ. Είναι ανήθικο. Είναι ανήθικο, κύριε Λιάγκα. Και ο κύριος Μπούτος, που είναι διευθυντικός στέλεχος του Αντένα, προσέξτε, και όχι του Μέγκα, να τον μαζέψει. Να του πει: Μάγκα, το πρώην σπίτι μας είναι, μαζέψου. Δεν χτυπάμε. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Ο ίδιος βέβαια χθες έδωσε απάντηση σε όλα αυτά και ιστορία. Λέει: δεν με ενδιαφέρει ποιο κανάλι είναι και στον Αντένα να γίνονταν πάλι τα ίδια, θα έλεγα. Και εγώ είμαι ειλικρινής σε όποιον αρέσει. Να σου πω εγώ 15 τρύπες του Αντένα να χτυπήσεις. Να σου πω εγώ 15 τρύπες του Αντένα να χτυπήσεις. Κότσια έχεις? Όχι. Όχι. Στο πρώην σπίτι σου όμως το χτυπάς. Ανήθικο. Χτύπημα κάτω από τη μέση. Και σας λέω εγώ το σεναριάκι το δικό μου. Ποιος μου λέει εμένα ότι δεν είναι συνοημένα όλα αυτά για να πάνε όλοι πακέτο στον Αντένα το καλοκαίρι? Γιατί από πού έπαθε ζημιά το Μέγκα? Από την φυγή του Λιάγκα έπαθε ζημιά το Μέγκα. Και ψάχνετε σε μια ζώνη που κυριαρχούσε. Λοιπόν, για καθίστε λίγο καλά. Χτυπούμε τα κάτω τη μέση είναι αυτά. Είναι ανήθικο να χτυπάς το πρώην σπίτι σου. Που έχεις φάει ψωμάκι και σου καθάρισε και την γυναικούλα. Από κυτρινιάρα την έκανε να πούμε αστέρι. Αμέ, αστέρι του την έκανε. Έτσι είναι. Μήνυμα από το Λιάγκα. Ναι. Όχι, μήνυμα από αλλού. Μήνυμα από εκεί που είναι οι αδερφοί, πρώην. Έτσι. Και φίλοι, ναι. Έλα τώρα και εσύ όλο κακιούλες. Δεν είναι κακιούλες. Μαλάκωσε λίγο. Κυρίες και κύριοι όμως... Να σου στείλω την καλημέρα μου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να φύγουμε από τον κύριο Λιάγκα και την υπόθεση Τσιμιτσέλη κτλ. Όπου ο Γιάννης Τσιμιτσέλης, μην τον χτυπήσεις Γιώργο, Έχει δίκιο αυτό που είπε το παιδί. Μα έχει απόλυτο δίκιο ο Γιάννης Τσιμιτσέλης. Δεν μπορείς τώρα να χτυπάς μια ολόκληρη σειρά όταν γνωρίζεις και είσαι άνθρωπος των καναλιών και γνωρίζεις ότι σε αυτή τη σειρά μπορεί να δουλεύουν και 200 και 250 άνθρωποι. Έτσι. Μυθοπλασία ελληνική, παιδιά, τη στηρίζουμε και ας είναι βλακίες. Ακόμα και καλώς δουλεύει η βλακία του Φιλιππίδη. Βλέπουμε τουρκικές σειρές και κάναμε αμά να δούμε μια ελληνική σειρά. Έτσι, μπράβο. Ακόμα και τη βλακία του Φιλιππίδη, που εκεί δεν χτυπάς, κύριε Λιάγκα, τη βλακία αυτή. Θα τα πούμε για τις άλλες δουλειές λίγο αργότερα. Έχει το θέμα η Φένια. Σε λίγο θα τα πούμε για τη βλακία. Να σου πω εγώ που θα χτυπήσεις. Όχι το κάτω παρτάλι. Πέρα από αυτά που λες για τον Λιάγκα, να πούμε ότι γενικά σου είναι αγαπητός εσένα ο Γιώργος Λιάγκας. Εμένα, παιδιά, με τον Γιώργο, άλλο η προσωπική μας σχέση και άλλο η δουλειά. Εγώ δεν έχω εδώ, όταν κάθομαι σε αυτό το τραπέζι εδώ και μιλάω, οι φιλίες μου δεν μετράνε.
Εγώ τον Γιώργο τον αγαπάω. Και ένας από τους λόγους που πήραμε ροκάμα το 10 χρόνια στο Σταρ ήταν ο Γιώργος Λιάγκας. Εγώ δεν το ξεχνάω, αλλά όμως η αλήθεια είναι αλήθεια. Έτσι. Εγώ δεν ξεχνάω, Γιώργο, ξέρω πολύ καλά. Έτσι, ποιος με στήριξε τότε, την περίοδο εκείνη το 2001. Ποιος με στήριξε και έχω μεγαλώσει το παιδάκι μου. Έτσι, και από αυτή τη δουλειά. Αλλά πιο πολύ όμως από αυτή τη δουλειά εδώ τη συγκεκριμένη. Που είμαι 23 ολόκληρα χρόνια και εδώ πέρα μέσα είναι το σπίτι μου. Και δεν το παράτησα μέρα, δευτερόλεπτο. Εντάξει. Και πρέπει να σεβόμαστε εκεί που τρώμε ψωμάκι. Να το σεβόμαστε αυτό. Γιώργο μου, να το σεβόμαστε. Να πάμε όμως, κυρίες και κύριοι, σε μια επανεμφάνιση που θα συζητήσει όλη η Ελλάδα και ξεκινάει από τη δικιά μας εκπομπή. Ένα site ολοκαίρινο ξεκίνησε. Την μοναχική πορεία στον παγκόσμιο ιστό. Μια κυρία που έχει γράψει μεγάλη ιστορία στην ελληνική τηλεόραση. Μια κυρία που λέγανε ότι είναι η νέα Κορομιλά. Μια κυρία η οποία έχει δεχθεί πάρα πολλές μηνύσεις από διάφορα πρόσωπα και πόλεμο μεγάλο στο παρελθόν. Μια κυρία η οποία αυτή τη στιγμή δεν είναι στην Αθήνα, είναι στο Μαϊάμι και κάνει βολτούλες με μια πολύ καλή κάμερα high definition, καταγράφει τα πάντα για να έχουμε εμείς υλικό να παίξουμε. Μια κυρία που πήγε και συνάντησε μια άλλη κυρία η οποία για 9 ολόκληρα δευτερόλεπτα ή 7 δευτερόλεπτα έπαιξε σε ένα έργο στο James Bond και έγινε top στα ρούμπα. Δεν μιλάω για την δικιά μας Σωτηροπούλου, αλλά μιλάω για την παγκόσμια Σωτηροπούλου, την Τόνια Σωτηροπούλου. Κυρίες και κύριοι, η Κατερίνα Λάσπα, με δικό της site, η πρώτη συνέντευξη που πήρε είναι από την Τόνια Σωτηροπούλου. Είμαστε οι πρώτοι που θα παίξουμε το υλικό αυτό. Έτσι. Και θα ξεκινήσουμε, είναι 2 βίντεο. Το πρώτο βίντεο μιλάει για κάτι το οποίο θα σας τρομάξει όλους. Πού μπορεί να πει, δηλαδή, έλα να πω, πας ταξίδι στο Παρίσι. Φένια, πού θα πας? Στον πύργο του Άιφελ. Μπράβο. Γιώργο, πας ταξίδι στο Λονδίνο, πού θα πας? Στο Madame Tussauds. Εγώ θα πήγαινα να πούμε στο ρολογάκι του από κάτω. Στο Big Ben. Λοιπόν, μπορείτε να φανταστείτε όμως. Συγγνώμη, πας στη Νέα Υόρκη, πού θα πας? Σε ένα ωραίο ακριβό εστιατόριο. Ή στην Αστόρια να δεις το ελληνικό σημείο. Ναι. Η Τόνια Σωτηροπούλου όμως ξέρετε που πάει όταν πάει στο εξωτερικό σε μια πόλη, πρώτη επίσκεψη που κάνει που είναι? Μην πεις. Όχι, θα πω. Μην πεις. Θα πω. Είναι μακάβρια. Όχι, θα πω. Μας βλέπει παιδιά. Παιδιά, δεν θα το πω εγώ, θα το πει μόνη της. Κοιτάξτε λοιπόν αυτή η γυναίκα που πάει όταν επισκέπτεται μια πόλη στο εξωτερικό, ποια είναι η πρώτη επίσκεψη? Όχι μουσείο, αλλά κάτι σαν μουσείο. Ακούστε. Ζορίστηκες λίγο που τα μέσα, οι παπαράτσες είχαν πιο κοντά τους, πιο εύκολα προσβάσιμοι το σύντομο διάστημα που ήσουν στην Ελλάδα, το πρώτο? Όχι, γιατί ήταν επιλογή μου να πάω στην Μύκονο. Θέλω να πω, ας πήγαινα κάπου αλλού. Δεν είναι ότι πήγα γι' αυτό. Εγώ τη ζωή μου ζούσα κανονικά και έκανα διακοπές μαζί σου και επειδή τότε σχέση μου έτυχε να δουλεύει στη Μύκονο. Να βάλουμε το άλλο βίντεο, παιδιά. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο που θα παίξουμε. Είναι η απάντηση που δίνει για τον κύριο. Για το χωρισμό της με τον Δημήτρη Αλεξάνδρου. Ναι. Να πάμε όμως γρήγορα στο πρώτο βίντεο το οποίο το έχουμε ετοιμάσει. Να δείτε λοιπόν πού πάει η επίσκεψη κυρία Σωτηροπούλου όταν, προσέξτε παρακαλώ, όταν πάει σε μια ξένη πόλη. Κοιτάξτε. Ευτυχώς που γλιτώσανε το νεκροταφείο. Μα τι ιδέα ήταν και αυτή? Ήταν πάρα πολύ ωραία ιδέα, αλλά προφανώς δεν καταλαβαίνεις. Τι να καταλάβω, Χρυσό μου, τι να καταλάβω. Εντάξει, κάποιοι άνθρωποι είναι λίγο παραπάνω εξοικειωμένοι με το θάνατο. Αλλά αυτό με σένα να έχει σκεφτεί και το φέρετρο, να κάνουμε συνέντευξη στο νεκροταφείο και έχει σκεφτεί και πώς θέλει να είναι το φέρετρό σου. Να έχει στείλει και εκεί. Για να καταλάβω πώς. Δηλαδή, έχει ένα ανάποδο φέρετρο, ανάποδο τρίγωνο. Ναι. Υπερυψωμένο γιατί θα έχει το πόδι έτσι και είναι αυτό. Ας Είναι φρικάρουμε λίγο τον κόσμο, γιατί δεν έχω φάει αρκετό κράξιμο από την Ελλάδα. Ας συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Έχεις παράπονο από τα όχι. μέσα ότι δεν σε έχουν κράξει αρκούντος? Εγώ Όχι, νομίζω ότι παράπονο σου δεν έχουν έχω. φερθεί πολύ ευγενικά. Βασικά όπως σου αξίζει για το Όπως μου ύφος, το αξίζει. ήθος και τη δουλειά. Όχι, όχι, ισχύει αυτό. Παράπονο δεν έχω. Γιατί όταν πας σε κάποια χώρα το πρώτο που επισκέπτεσαι είναι τα νεκροταφεία τους? Γιατί θεωρώ ότι είναι σαν μουσεία. Από το αντιλαμβάνεσαι βασικά, συγγνώμη, αντιλαμβάνεσαι νομίζω πώς αντιμετωπίζει ο κάθε λαός το θάνατο. Μου αρέσει η αρχιτεκτονική, είναι μια σύζευξη, αν θέλεις, διαφορετικών δεκαετιών και διαφορετικών ζώων και είναι το πιο πραγματικό, το πιο ουσιαστικό πράγμα μετά τη ζωή, που ούτως ή άλλως ζεις κάθε μέρα, αλλά δεν την αντιλαμβάνεσαι.
Παιδιά, έχω σοκαριστεί. Ψαγμένη η Δηλαδή, Τόνια, δεν υπάρχει αυτό. Ψαγμένη. Και το φέρετο το τριγωνικό. Δηλαδή θα περίμενε κανείς ότι όταν θα πηγαίνει στο εξωτερικό, το πρώτο πράγμα που θα θέλει να κάνει η κυρία Σωτηροπούλου ως γυναίκα είναι να καλύψει τη φιλαρέσκειά της, άρα να επισκεφτεί καταστήματα με καλλιτικά, καταστήματα με είδη ρουχισμού. Όχι. Όχι Εκεί θέλει να δει νεκροταφεία. την αρχιτεκτονική των τάφων σε Ναι. διάφορες, λέει, δεκαετίες. Έλεος. Παιδιά, είμαι σοκαρισμένος. Μακάβριο, έτσι. μακάβριο. Το να δηλαδή, αυτό το κορίτσι δηλαδή, πάει ας πούμε, στο Λονδίνο, πάει στο νεκροταφείο που θα βρει εκεί. Πάει στη Νέα Υόρκη σε νεκροταφείο μέσα. Ναι. Κάθεται και ψάχνει, ας πούμε, να δει πώς είναι. Βάζει ας πούμε. τους τάφους, ναι, Τέτοια ναι. γυναίκα Γίνεται, θα ναι. αναστήσει και νεκρούς. Θα πηγαίνει πάνω από τους τάφους να ψάχνει τα καντιλάκια. Να δεις μια τέτοια γυναικάρα να κάθεται να βλέπει την αρχιτεκτονική των τάφων, τι να πω. Να της προτείνω, να δε, πω. αν δεν το έχει κάνει, να επισκεφτεί το πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Έχει κάτι μνήματα. Παιδιά, συγκλονιστικά. Έργα τέχνης, πραγματικά. Από όλες τις δεκαετίες Ναι, ηλικίες. Παιδιά, τώρα η πρώτη συνέντευξη της Κατερίνας Λάσπα είναι αυτή για το site της. Έτσι, πείτε μου τώρα, δηλαδή, η Κατερίνα Λάσπα δεν έκανε μεγάλη επιτυχία με αυτή την πρώτη συνέντευξη. Δεν θα το παίξω στο Βέβαια, κομμάτι, βέβαια. το βίντεο. Να πούμε ότι είναι το site, να βοηθήσουμε και λίγο το Κατερινάκι, Βέβαια. το site λέγεται KA, to Real. Τώρα είναι και λίγο δύσκολο να το βρεις. Καλή αρχή να Χτύπα ευχηθούμε. to Real και θα το βρεις. Καλή αρχή να ευχηθούμε στην Κατερίνα Λάσπα, αλλά όταν ξεκινάς πρώτη συνέντευξη, με το που ξεκινάει το βίντεο και έχεις για νεκροταφεία μέσα, τι να σου πω, βρε Κατερινάκι μου, τι να σου πω. Πώς δεν κάναν γύρισμα σε κανένα νεκροταφείο. Όμως θα ήθελα να πάμε και στο δεύτερο βίντεο το οποίο έχουμε ετοιμάσει. Μικρό απόσπασμα από την εκπομπή, από την συνέντευξη που πήρε η Κατερίνα Λάσπα από τον Τόνια Σωτηροπούλου για το δικό της site. Και να δούμε λοιπόν τι είπε για, τη σχέση της, για την πρώην σχέση της και πώς βρέθηκε στη Μύκονο και τι ακριβώς έχει γίνει εκεί στην περίοδο εκείνη που συζητούσαμε πάρα πολύ. Το καλοκαίρι. Ναι, το τώρα, καλοκαίρι του μας πέρασε. 2013. Πάμε λοιπόν. Ζορίστηκες λίγο που τα μέσα, οι παπαράτσι σε είχαν πιο κοντά τους, πιο εύκολα προσβάσιμοι το σύντομο διάστημα που ήσουν στην Ελλάδα, το πρώτο? Όχι, γιατί ήταν επιλογή μου να πάω στην Μύκονο. Θέλω να πω, ας πήγαινα κάπου αλλού. Δεν είναι ότι πήγα γι' αυτό. Εγώ τη ζωή μου ζούσα κανονικά και έκανα διακοπές μαζί σου και επειδή η τότε σχέση μου έτυχε να δουλεύει στη Μύκονο, ήθελα να είμαι με το τότε αγόρι μου, οπότε εκ των πραγμάτων ήμουν εκεί. Η κάθε σχέση λένε ότι είναι ένας σταθμός στη ζωή μας. Κάτι Ναι, έχουμε βέβαια. να πάρουμε, να δώσουμε, κάτι να μάθουμε. Από την τελευταία σου σχέση με τον Δημήτρη, τι έμαθες? Πάρα πολλά έμαθα και κρατάω. Το πιο βασικό είναι ότι είμαι πλέον σίγουρη ότι δεν πρέπει να συμβιβάζομαι όταν υπάρχουν βασικές διαφορές στα πιστεύω μεταξύ του εαυτού μου και ενός άλλου ανθρώπου που μπαίνει στη ζωή μου. Γιατί δεν είναι μονόδρομος μετά και κάνεις κακό και στον εαυτό σου και στον απέναντί σου. Αλλά Άρα στην τωρινή σου σχέση ήσουν ευθαρσός ξεκάθαρη για το τι θέλεις, τι δεν θέλεις, τι μπορείς, τι περιμένεις από την αρχή, ή είναι κάτι το Όχι. οποίο βιώνεις και το αφήνεις να... ποια σχέση, καταρχήν δεν έχω σχέση. Είσαι άσχετη? Είμαι άσχετη τελείως. Ερώτας ή αγάπη? Μπερδεύονται τα- αγάπη. Αγάπη. Δεν τρώω κρέας εδώ και 8 χρόνια γιατί το να σκέφτομαι ότι τρώω ένα ζώο, όπως είναι ξέρω εγώ, ένα κουνέλι, ένα γουρούνι, είναι σαν να τρώω το σκυλί μου. Θέλω να είναι τα τελευταία έτσι πριν πάμε να φάμε, γιατί έχω ένα γουργούρισμα. Και εγώ πεινάω πολύ. Πεινάω πολύ. Τα δύο two real things, πολύ personal δικά σου, που θα μου τα έλεγες μόνο στα αυτή. Σε σχέση με τι, δώσε μου κι εσύ κάτι. Δύο two real things που σε αφορούν, που είσαι εσύ. Λοιπόν, εσύ ίσως το ξέρεις αυτό, όχι το ξέρεις σίγουρα, αλλά νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος να ξεκινήσεις τη μέρα σου είναι με το που ανοίγεις τα μάτια σου, να σκέφτεσαι και να λες δυνατά Don't look at me, babe. ότι η ζωή θα είναι πάρα πολύ καλή μαζί μου σήμερα και να γράφεις μια λίστα με τα 10 στοιχεία, 10 πράγματα που έχεις στη ζωή σου, όχι υλικά απαραίτητα, για τα οποία είσαι ευγνώμων. Γιατί αυτό αμέσως σε κάνει να θυμάσαι, να σκέφτεσαι και να ζεις, να αισθάνεσαι ότι είσαι ζωντανός. Αυτό μου κάνει πάρα πολύ καλό εμένα. Κοιτάξτε να σου πω, η κυρία δηλώνει ότι δεν έχει σχέση, ενώ εμείς παίξαμε χθες ότι έχει σχέση με τον κύριο Γεωργούλη. Πρώτον αυτό. Έτσι. Δεύτερον, κατάλαβα γιατί ο Γεωργούλης την κοπάνισε. Της αρέσουν τα νεκροταφεία. Λάγας είναι να μην. Να πούμε βέβαια για την ιστορία ότι οι δυο τους είναι πάρα πολύ καλές φίλες, γιατί ο άντρας της Λάσπα
Και το πρώην αγόρι της Σωτηροπούλου είχαν beach bar στη Μύκονο. Και κάνανε κολλητή παρέα, αν θυμάσαι και φωτογραφίες που μας και ο Πέτρος, ο Νάζος που τράβαγε βίντεο, ήταν συνέχεια μαζί. Το αναφέρει και σε κάποιο σημείο της συνέντευξης, αναφέρει ότι η Τόνια Σωτηροπούλου λέει στην Κατερίνα Λάσπα, μαζί λέει κάναμε τις διακοπές μας στη Μύκονο. Έτσι ακριβώς είναι. Ήταν επαγγελματικές οι... Αλλά αυτό που εμέσως πλέον σαφώς αποκαλύπτει για τη σχέση της με τον Δημήτρη Αλεξάνδρου είναι το γεγονός ότι δεν υπήρξε τελικά επικοινωνία μεταξύ τους. Όταν λέει η κυρία Σωτηροπούλου ότι μέσα από αυτή τη σχέση έμαθα ότι δεν πρέπει να συμβιβάζομαι, άρα όταν αυτό το κάνω μου δημιουργεί και κακό, εγώ ως απλός θεατής καταλαβαίνω ότι δεν υπήρξε επικοινωνία. Άρα, ίσως πίσω από όλο αυτό να υπήρξε για κάποιοι μικροί ή μεγάλοι ομερικοί καυγάδες. Ενώ οι ίδιοι παρουσιάζονταν ως πολύ αγαπημένο ζευγάρι, συνέχεια χεράκι-χεράκι, ότι ήταν η τέλεια σχέση. Και κράζανε μαζί, αν θυμάσαι, και την Ελισάβετ Σπανού. Την προηγούμενη σχέση του ναι. Έτσι ακριβώς. Να φύγουμε όμως από την ιστορία αυτή, να πούμε ότι το μόνο που μένει εν τέλει είναι, μάλλον δύο πράγματα μένουν. Δεν έχει σχέση. Ο Αλέξης Γεωργούλης την κοπάνισε, διότι έμαθε από τη συνέντευξη αυτή ότι όταν πάει στο εξωτερικό επισκέπτεται τα νεκροταφεία. Εγώ δεν το είπα εγώ, το είπε μόνη της, το δήλωσε. Τώρα ας το λουστεί. Κλάρα, βέβαια, τη βλέπει και την κοπανά στη Βέλγη. Και από ό,τι κατάλαβα είναι και φυτοφάγος, γιατί δεν τρώει. Είναι φυτοφάγος. Χορτοφάγος. Άρα θα τρώει κόλληβα μόνο. Ναι. Σωστά, χορτοφάγος. Επόμενο θέμα, να το προσέξει ο κύριος Λιάγκας, αν και αυτή την ώρα κάνει εκπομπή απέναντί μας. Μπορεί να κάνει ένα μικρό διάλειμμα, να ακούσει τη Φένια Παλαιογιάννη, το θέμα που έχει να μας πει. Διότι, εάν θέλει λοιπόν να χτυπήσεις στα ίσα ακόμα και το δικό σου κανάλι, πάμε λοιπόν να δεις με τις καλές δουλειές τι γίνεται. Πάμε. Λοιπόν, έχει δημιουργηθεί ένα θέμα, πρώτη είδηση, ότι οι καλές δουλειές ρίχνουν τίτλους τέλους. Λοιπόν, έτσι είναι, όντως, θα μπει Λουκέτος στις καλές δουλειές, τελείωσε. Αλλά για ποιο λόγο? Όλοι λένε ότι ήταν τα νούμερα της τηλεθέασης. Ναι, είναι και αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι βγήκε έτσι μεγάλος τέλεχος του Αντένα και είπε ότι είχαν συμφωνήσει για 9 επεισόδια για τις καλές δουλειές, διότι έρχεται και το τέλος της σεζόν, οπότε αυτά θα τα παίζανε επανάληψη το καλοκαίρι και ίσως από με το ξεκίνημα της καινούργιας σεζόν να ξεκινούσαν και πάλι καλές δουλειές. Αυτό όμως δεν θα γίνει. Βέβαια το στέλεχος δεν το ανέφερε, δεν μπορούσε να πει τι, ότι δεν ήταν καλά τα νούμερα της τηλεθέασης, την κόψαμε. Είπε ότι ήταν μόνο τα 9 επεισόδια. Θα τελειώσει εκεί και θα δούνε τι θα γίνει. Το γνωστό παραμύθι ότι ολοκλήρωσαν τον κύκλο. Ναι, ολοκλήρωσε τον κύκλο αυτή η σειρά, παιδί μου, και τελείωσε. Εγώ πιστεύω όμως το παραμύθι αυτό. Έτσι το πιστεύω. 9 επεισόδια ήταν να παίξουν. Αυτό το ξέραμε και πριν. Πήγαινε καλά, να παίζανε άμα πήγαινε, θα συνεχιζόταν. Αν πήγαινε καλά, δεν το συζητάμε. Πάντα υπάρχει μια επανάληψη. Αλλά εδώ όμως τώρα υπάρχει μια άλλη πληροφορία που λέει ότι κατά πάσα πιθανότητα οι βασιλιάδες που έπαιζαν στο Μέγκα μεταφέρουν σε Αντένα και στη θέση του κύριου Κόκκουλα θα παίξει ο κύριος Φιλιππίδης. Οπότε λοιπόν, να μια καθημερινή σειρά που έχουν ανάγκη στον Αντένα για να δώσει ένα καλό λιντίν με ελληνικό έργο. Τα κλεμμένα όνειρα τελειώνω το Μέγκα. Παιδιά, θα έχουμε τρομερές αλλαγές με θέματα μυθοπλασίας στην ελληνική τηλεόραση. Έτσι να το ξέρετε. Αλλά πάντως, εφόσον χτυπάει το κάτω παρτάλι ο κύριος Λιάγκας, μπορεί να χτυπήσει τον κύριο Φιλιππίδη. Παρακαλώ πάρα πολύ που πάει άπατος. Ναι, γιατί άπατος πάει. Εάν είναι καλά το νούμερο 15, 17, 18, τότε το 20 του κύριου Κωστόπουλου δεν είναι καλό. Πόσο δε οι 55 και 60 στο κάτω παρτάλι. Κύριε Κωστόπουλε, να το άπατο του Αντένα, δεν είναι? Του απάτου. Κύριε Λιάγκα. Είναι λίγο κουραστικό το σενάριο. Πώς? Είναι λίγο κουραστικό. Κάθισα ένα βράδυ να παρακολουθήσω αυτή τη σειρά με τον κύριο Φιλιππίδη και παρατήρησα, πρόσεξα, ότι είναι πολύ κουραστικό το σενάριο. Ενώ είναι εξαιρετικός ηθοποιός ο κύριος Φιλιππίδης και σε αυτή τη σειρά είναι πάρα πολύ καλός, βρήκα ότι είναι άνευρο το σενάριο. Δηλαδή με κούρασε. Και τουρκόφατσα με αυτό μουστάκι, ρε παιδί μου. Τελείως τουρκόφατσα. Δηλαδή, τι ήθελα να δείξει, πήραμε από τουρκικά σύρια κάποια στοιχεία, πήραμε το μουστάκι. Που ήταν μόδα δεκαετία 70, γιατί το σύριαλ το οποίο είναι μοδάτο τώρα, η προδοσία, δεκαετία 70 υποτίθεται ότι είναι, κυρία Φιλιππίδη. Να το ξέρετε, όχι το σήμερα. Αυτό που πιστεύετε εσείς είναι τη δεκαετία 70. Και καλά η χρονολογία του έργου. Ενώ αυτό εδώ, τουρκόφατσα τέτοια εποχή. Δεν έχει καλό σενάριο. Νομίζω ότι είναι ένα προχειρό σύριαλ. Δηλαδή γι' αυτό και ο κόσμος το καταλαβαίνει αμέσως και δεν έχει και καλές ατάκες. Οπότε του βάζει χ από τις δεν έχει αυτό που είπες, δεν έχει καλές ατάκες. Λοιπόν, κύριε Λιάγκα,
κύριε Λιάγκα, ήρθε η ώρα σας. Πάρτε λοιπόν το καλές δουλειές, ξεσχίστε το. Τώρα, μια και το κάτω παρτάλι δεν σας κάνει. Πάμε γρήγορα όμως τώρα στο τελευταίο θέμα το οποίο έχουμε ετοιμάσει. Γιατί κυρίες και κύριοι, στο Αγρίνιο, κύριε Τσιμιτσέλη, σου παίρνει τα χωράφια. Ποιος νομίζεις? Ο Σάκης Ρουβάς. Ο Σάκης Ρουβάς. Λοιπόν, εμφανίστηκε στο Αγρίνιο ο Σάκης Ρουβάς. Εξέτασε εκεί τις καλλιέργειες, πήγε με κάποιους αγρότες και είδε τι ακριβώς θα μπορούσε να καλλιεργήσει ώστε να του αποφέρουν μακροχρόνια κέρδη και σκέφτεται σαν επιχειρηματίας πλέον να επενδύσει στο Αγρίνιο. Μας έκανε βέβαια εντύπωση αυτό που ακούσαμε, γιατί δεν πιστεύαμε ένας τέτοιος showman με τέτοιο όνομα στη showbiz ότι θα κατέληγε να κάνει εκεί αυτές τις συγκεκριμένες επενδύσεις. Βέβαια. Γιατί να το κάνεις? Δεν κατάλαβα. Σου ταιριάζει τώρα ο Ρουβάς αγρότης? Γιατί αυτός θα δουλέψει? Αφού δεν υπάρχουν. Αλλά σαν επιχειρηματίας. Αφού δεν υπάρχουν αγροτεμάχια στο Κολονάκι. Μια τσάπα θα την πιάσει. Μια τσάπα. Έτσι δεν είναι? Να πάει να ελέγξει εκεί τα, πώς τα λένε, αγροτοτεμάχια, δεν τα ξέρω και καλά. Αγροτεμάχια. Αγροτεμάχια, ναι. Αυτή ήταν η είδηση που ακούστηκε. Μάλιστα, οι ίδιοι είπαν ότι αυτό το κουτσομπολιό ακούστηκε από τις γυναίκες εκεί του Αγρινίου, οι οποίες έχουν κατενθουσιαστεί. Ωραία. Ότι θα πιάσει την τσάπα ο Σάκης Ρουβάς. Άκουσα με καλά. Έχω να σου κάνω μια πολύ σοβαρή πρόταση. Για πες μου. Έχω σπίτι στο Αγρίνιο. Θες να πάμε να μείνουμε? Α, έχει σπίτι, Αποκάλυψη. Ρουβίτσα η κυρία Παλαιογιάννη. Τελικά. Ρουβίτσα η Σμήνη Ράλη. Ρουβίτσα και εσύ? Όχι, εγώ δεν είμαι Ρουβίτσα. Οπότε δεν σε ενδιαφέρει η τσάπα του Ρουβίτσα. Δεν πειράζει, θα πάρω την Σμήνη. Θα πάμε εμείς. Εμείς στο Δωρήμι θα πάμε για να δούμε τις αγρινιώτισσες που είναι όμορφες. Δεν μπορέσουμε. Θα είναι όλες προσκυνημένες στο Ρουβά. Τι να κάνουμε εμείς με τις προσκυνημένες? Παιδιά, πάντως, δηλαδή για να καταλάβει το θέμα. Επένδυση πάντως για το Ρουβά. Ναι, για να καταλάβει το θέμα. Ο Σάκης Ρουβάς ψάχνεται επιχειρηματικά πάρα πολύ και την έχει δει ότι σου λέει ήρθε η ώρα να φύγω από το κλεινονάστη. Να φύγω από την Αθήνα, δεν με παίρνει άλλο πια. Καλά, δεν ξέρεις τώρα. Μπορεί από μακριά να παρακολουθεί τις επιχειρήσεις. Τι από μακριά, θα πάρει την τσάπα όπως είπες και εσύ και θα βαράει ανελαίητα. Έτσι, εκεί στο Αγρίνιο θα γίνει τώρα να δεις. Όμως, κυρίες και κύριοι. Θα έχει δουλειές καλές στο παιδί όπως το βλέπεις. Είναι δυνατόν να μην έχει καλές δουλειές? Να μείνουμε ότι ο Σάκης Ρουβάς σε μετακομίσει στο Αγρίνιο και πάει να πάρει την τσάπα για να κάνει επιχείρηση αγροτική. Να μείνουμε ότι η Τόνια Σωτηροπούλου όταν πάει στο εξωτερικό η πρώτη επίσκεψη είναι σε νεκροταφείο. Δηλαδή έλεος πια, έλεος μου μείνε, μου κάτσε από την εκπομπή. Η showbiz έχει τρελαθεί. Λοιπόν, να κρατήσουμε ότι η Κατερίνα Λάσπα άνοιξε το δικό της site και έρχονται πολλές εκπλήξεις. Είναι ήδη στο Μαϊάμι, έτσι. Βέβαια, και να κρατήσουμε επίσης στο Δωρή ότι από εδώ και πέρα η Θεοφανία Παπαθωμά θα ζει με τους δαίμονες της που λέγεται Μέκα. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Και κύριε Λιάγκα, βρήκαμε ποιο serial μπορεί να χτυπήσεις. Αντί να χτυπάς το κάτω παρτάλι του απέναντι καναλιού που έτρωγες ψωμάκι, να χτυπήσεις τις καλές δουλειές του κυρίου Φιλιππίδη. Έτσι που είναι εργάρα. Εργάρα σου λέω. Αυτό. Τηλεδέαση πανικός. 15% και κάτω. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε, κυρίες και κύριοι. Ναι. Καλό Σαββατοκύριακο, βέβαια. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους εσάς εδώ, παιδιά. Κύριε Σφακατάκ. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ναι, την καρδούλα. Τετάρτη, Πέμπτη στο RTFM 90,6 Σφακατάκ με τα τελευταία νέα showbiz ραδιοφωνικά. Και το panelnews.gr, το δικό του site, το οποίο συμμετέχει στην εκπομπή Ελληνικό Express. Κυρία Σωτηροπούλου. Τόνια Σωτηροπούλου, καλό ταξίδι στο μακρινό Άστρος. Πιστεύω, εκεί έχει νεκροταφείο, θα πάτε να το επισκεφτείτε. Κοίτα να σου πω, η αλήθεια είναι ότι είναι διαγωνίως απέναντι από το σπίτι μου. Οπότε να κάνω παρέα με την Τόνια, νομίζω ότι θα με συμπαθήσει. Το έχει οικογένεια. Κυρία Φένια Παλαιογιάννη, καλό Σαββατοκύριακο. Έχετε η Σμήνη Ράλη με προβλέψεις περί κριτικού. Δυναμικά εδώ στο Αλτσάνο και στο Ελληνικό Express. Μην φύγει κανείς τώρα όμως, γελάστε. Γελάστε με τα υπέροχα πιτσιρίκια, όλα τα μωρά στην πίστα παρακαλώ. Τώρα. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that.
No, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press me, the fire they sing. Act like you know we go. I know what both don't know. Touch them up and go. Oh, this is Jing. Here come the upstepper. I'm the lyrical gangster. Pick up the crew in the area. Still love you like that. Here come the upstepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. Come on, I said a hip hop, you hit it to the hip hip hop, and you don't stop the rock it to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear is not a test. I'm rocking to the beat, and me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. See, I am Wonder Mike, and I'd like to say hello. Bang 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 bang, boogie to the boogie, the up jump the boogie to the bang bang boogie. Let's rock. You don't stop. Rock the rhythm that'll make your body rock. Real soon for you. My voice within I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on, Come and sing that song, that song.